Βασιλίτης Χρήστος, είναι το όνομά μου, και έχω το τσαγκαράδικο εδώ. Τσαγκαράδικο και επίσης κλειδιά. Αντίγραφα κλειδιών. Όπως όλες οι δουλειές, έχει αυτή τις δυσκολίες της. Έχει και τα καλά του γιατί είσαι με κόσμο καθημερινά, αλλά έχει να κάνει και με λεπτά ζητήματα όπως το να φτιάξει ένα παππούτσι, να το επιδιορθώσεις, να δεις τη δυσκολία του, αλλά και αυτό είναι και η πρόκληση της δουλειάς. Μου αρέσει εμένα αυτό. Θέλω αυτά να τα κάνετε τρυπούλες, αν μπορείτε. Δεν έχω να παραλάβω κάτι. Της μικρής. Ναι. Αυτή η δουλειά είναι εμπειροτεχνικό, όπως το λέμε, εμπειροτεχνική δουλειά. Εμπειρική, δηλαδή κάποιος που την ξέρει σου τη μαθαίνει. Και έτσι έγινε και με μένα. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γεια. Καλό μεσημέρι. Ο προηγούμενος λοιπόν που είχε το κατάστημα εδώ ήταν και φίλος, οικογενειακός, μου έμαθε τη δουλειά. Έκατσα μαζί του εδώ για περίπου ένα μήνα, πρωί-απόγευμα, και έμαθα τη δουλειά. Και από τότε βέβαια προσπαθώ να την αναπτύσσω όσο μπορώ. Θα μας πάρεις από εδώ το χαρτί και θα μας το προσθέσεις. Θέλει να έχει μεράκι κανείς και επίσης να πιάνουν τα χέρια του για να μπορεί να επισκευάσει ένα παππούτσι, να το επιδιορθώσει σωστά δηλαδή. Τι άλλα είδη εκτός από παπούτσια επιδιορθώνετε? Μέχρι και τιμόνι αυτοκινήτου έχουμε επιδιορθώσει. Σέλαγο μηχανάκι, κάποια καθίσματα καλοκαιρινά ή ξέρω εγώ, μερικά δερμάτινα που ορισμένοι έχουν στο σπίτι. Αυξήθηκαν οι πελάτες με την κρίση? Ενώ θα ήθελαν ο κόσμος να φέρει τα παπούτσια του για φτιάξιμο, ωστόσο η κρίση τους έκανε να περιορίσουν και αυτό το τομέα στο σπιτικό τους. Στην αρχή, όταν πήρα το μαγαζί πριν από περίπου 11 χρόνια, υπήρχαν χρονικές περίοδοι που έπρεπε να αφιερώνουμε εδώ πέρα μέσα στο μαγαζί αρκετό χρόνο. Θυμάμαι για παράδειγμα μια περίπτωση που στη διάρκεια ενός 24ωρου έλειψα από εδώ μόνο 3 ώρες. Δηλαδή έπρεπε να δουλεύω 21 ώρες. Αυτό έγινε μία φορά στα τόσα χρόνια βέβαια. Ήταν κάτι που εγώ και η γυναίκα μου το θυμόμαστε πάρα πολύ. Γιατί ήρθα εδώ το πρωί χαράματα, 5,5 ώρα, έφυγα το βράδυ, θυμάμαι περίπου στις 2,5 από εδώ, 3 η ώρα, με ένα πιάτο φαγητό για να επιστρέψω και να μπορώ να βγάλω τα παπούτσια αυτά, να τα τακτοποιήσω για να τα πάρουν οι πελάτες κανονικά στον χρόνο τους. Για να γίνει αυτό από 2 χέρια δεν ήταν δυνατό και έπρεπε να αφιερώσω πολύ χρόνο. Φυσικά με τον καιρό εξανεμίστηκε αυτό, δηλαδή άρχισε να έχει μια πιο φθήνουσα κατάσταση, να λειτουργούμε πιο όμαλα, πιο λειτουργικά, μέχρι που φτάσαμε τώρα, στις μέρες που έτσι μιλάμε τώρα εδώ όλοι μαζί εδώ, που η δουλειά είναι πολύ κοντρολαρισμένη. Και η κρίση έχει συμβάλει σε αυτό, ώστε να είναι πολύ μετρημένη η δουλειά. Ωστόσο μας βοηθάει να ζούμε ακόμα. Ορίστε. Καλημέρα κύριε Λουκιά. Τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ. Τα παπούτσια. Πείτε μου λίγο τον αριθμό κάτω δεξιά από το χαρτάκι. Το 5. Έτοιμο είναι κύριε Λουκιά. Σε 5 λεπτά κλείνω όμως. Δεν θα με προλάβετε. Τότε αύριο το μεσημέρι. Έγινε, ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι, καλή εβδομάδα.
Εγώ είμαι ένας επιχειρηματίας ο οποίος δραστηριοποιούμε στην περιοχή εδώ της Θεσσαλονίκης και της ευρύτερης Μακεδονίας εδώ και 25 χρόνια με κατασκευές και με εμπορία διαφόρων προϊόντων και τα τελευταία 2 χρόνια ασχολούμαι με την εμπορία στερεών καυσίμων μετά από μια παραγωγή που την φτιάχνουμε στη γειτονική μας χώρα, τη Βουλγαρία. Εκεί έχω ένα εργοστάσιο το οποίο κατεβάζω ξύλα από τα βουνά, εκεί τα επεξεργαζόμαστε και τα φέρνουμε έτοιμα προϊόντα και τα διοχετεύουμε στην ελληνική αγορά σε όλη την Ελλάδα. Το ξύλο, η δυσκολία του είναι ότι συλλέγεται από τα βουνά και συλλέγεται σε καλές και σε κακές καιρικές συνθήκες. Συλλέγεται από μεγάλα υψόμετρα, ξεκινάνε από τα 500 μέτρα υψόμετρο και μπορούν να φτάσουν και στα 2.000 μέτρα. Τα ξύλα κόβονται στα βουνά απάνω, κατεβαίνουν σε ένα πλάτωμα το οποίο να μπορούν να τα φορτώσουμε σε νταλίκες με ειδικά οχήματα τα οποία είναι με κίνηση σε 6 τροχούς. Εκεί φορτώνονται στην διάσταση του 1 μέτρου ο κορμός, κατεβαίνει στο εργοστάσιό μας, κόβονται, σκίζονται από το προσωπικό και από τα μηχανήματα, τα αυτόματα που υπάρχουν εκεί και μετά φορτώνονται σε νταλίκες και έρχονται στη μάντρα στην οποία βρισκόμαστε σήμερα. Μετά φορτώνονται σε μικρότερα φορτηγά και πηγαίνουν στα σπίτια των πελατών. Τα ξύλα που πουλάμε εμείς εδώ είναι μόνο για θέρμανση, είναι στερεά καύσιμα. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζονται σε σχέση με το ξύλο είναι η λαθρέα εισαγωγή ξύλων που γίνεται από τις γειτονικές χώρες της Ελλάδος, από τα Σκόπια, από την Αλβανία και από τη Βουλγαρία. Έρχονται ξύλα τα οποία είναι λαθρέα, είναι προϊόν λαθρέας υλοτόμησης ή πολλές φορές δεν είναι λαθρέας υλοτόμησης, αλλά γίνεται μεγάλη φοροδιαφυγή λόγω του ότι δεν κόβονται χαρτιά για αυτά εδώ. Μπαίνουν στην Ελλάδα, δεν πληρώνονται φόρους, δεν πληρώνονται ΦΠΑ. Προσπαθούν οι αρχές να το καταπολεμήσουν το φαινόμενο, αλλά ποτέ δεν είναι εύκολο στη χώρα μας να καταπολεμηθεί ένα φαινόμενο φοροδιαφυγής. Το επάγγελμα αυτό το κάνω 20 χρόνια. Παιδικά, αθλητικά, τα οποία αυτά θα πάνε μέσα στο γραφείο και θα ραφτούν και θα πουληθούν στα μαγαζιά και τα μαγαζιά στους πελάτες. Οι ώρες που δουλεύουμε εξαρτάται, είναι αρκετές. Μπορεί να είναι και 10 ώρες, μπορεί να δουλέψει και 20 ώρες συνεχόμενες. Οι δυσκολίες του επαγγέλματος είναι να βρεις τι ρούχο πρέπει να παράγεις. Δεύτερο, να βρεις τα πατρόν που θα γίνουν τα ρούχα για να βγουν σωστά. Τρίτο, να βρεις τους πελάτες που θα πρέπει να τα πουλήσεις. Και να εισπράξεις και τα χρήματα που πουλάς τα μόρφα. Με την κρίση, όπως το είπες, είναι δύσκολη. Δεν είναι μόνο το τι θα παράγεις τα ρούχα, είναι πώς θα τα πουλήσεις και πώς θα πάρεις τα χρήματά σου. Το βασικότερο. Πήρα να σας ενημερώσω για το τι καινούργιο υπάρχει
Και αν θέλεις είτε να έρθεις από εδώ πέρα να δειγματιστείς, είτε να έρθω εγώ, όπως θέλεις. Τα ενώνουμε αυτά στον κοπτοράπτη, μετά περνάμε τη φάσα και πίσω και μπρος και στις καβαδούρες. Το κλείνουμε στον κοπτοράπτη, κάνουμε την πλακογραφή και είναι έτοιμο για σίδερο. Τα τελειώματα από το ρούχο. Κάνει τα τελειώματα από το ρούχο και πολλές φορές στολίζει με τα εξόγαζα τα μπλουζάκια. Κάνει τα εξόγαζα και τα τελειώματα ενός ρούχου. Τώρα έχει τελειώσει. Θα πάει το στο ρούχο. σίδερο. Θα πάει σίδερο και συσκευασία. Και θα ισχύει όπως θα κοινωνεί. Δώστε μου μια σακούλιτσα να θέλετε για να το συσκευάσω. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι θα συνεχιστεί με τα χρόνια, άσχετα αν υπάρχει κρίση ή όχι. Το επάγγελμα αυτό δεν θα πάψει να υπάρχει.